Όπως είπαμε για το έδαφος, έχουμε πολλές και διαφορετικές δυνατότητες. Πάμε να τις δούμε μία-μία. Για να δούμε και όταν έχουμε ισοϊψείς. Έστω ότι έχουμε τις ισοϊψείς από κάποιο πρόγραμμα, δεν είναι η καλύτερη λύση όπως υποστηρίζω εγώ. Πάμε να δούμε λοιπόν, αν μας δώσουν μόνο τις ισοϊψείς, πάμε στο layout, πάμε στο terrain εδώ συν DTM, βάλω ισοϊψείς ας πούμε, ok, points και break lines τις βάζουμε πάλι σαν break lines. Μπορούμε να διαλέξουμε μόνο break lines, συν, για να τις επιλέξουμε, triangles, apply, ok, εδώ βλέπουμε πάλι ότι μας έκανε τρίγωνα και μας τα έβαλε και έξω, οπότε πρέπει να ακολουθήσουμε την προηγούμενη διαδικασία, αλλά τα τρίγωνα μας τα έχει κλείσει όλα ολόσωστα. Αν δεν μας ενδιαφέρει τώρα αυτό εδώ, μπορούμε σε αυτό το έδαφος που έχουμε να προσθέσουμε εμείς ισοϊψείς, οπότε να του πούμε να μας βάλει ισοϊψείς, ok, και να κλείσουμε τα τρίγωνα. Όμως βλέπουμε ότι μας έχει κάνει τις ισοϊψείς, οι οποίες πετάνε εδώ πέρα κάποια άλλα σημεία. Πρέπει να εφαρμόσουμε τη μέθοδο, να βάλουμε την περιβάλλουσα και να τα κόψουμε αυτά τα τρίγωνα, όπως είδαμε στο προηγούμενο βίντεο. Αυτοί είναι όλοι οι τρόποι, αυτές είναι όλοι οι μέθοδοι που μπορούμε να δημιουργήσουμε τρίγωνα, ισοϊψείς ή έδαφος γενικότερα, να το χρησιμοποιήσουμε για οτιδήποτε περαιτέρω.